Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην επόψινή ημερίδα. Επιτρέψτε μου να συστήσω εαυτόν και το πάνελ. Εγώ είμαι ο Ελευθερωτή Πρωτάδικος Κώστας Κασταντάρας, πρόεδρος του Αθλητικού Συλλόγου Βέρειας Κλιμαθίων, και από δεξιά μου είναι ο εκπρόσωπος της Δημάρχου Αντίμαχος κ. Παυλίδης, δεξιότερα ο πρόεδρος της Ελληνικής Ομοσπονδίας του Παγκρατίου Αθλήματος, ο κ. Μαρταράκης, στη συνέχεια ο προπονητής του Ιμαθίωνα, κ. Βασίλης Παπαδόπουλος, και κάτω δεξιά ο κ. Αθανάσιος Σταυρίδης, διευθυντής του 14ου Δημοτικού Σχολείου. Από αριστερά μου η κυρία Σοφία Σπυροπούλου, αρχαιολόγος, ο κύριος Κωνσταντίνος Παύλου, διατροφολόγος, και η κυρία Χριστίνα Γαϊτάνου, ψυχολόγος. Και δημοτική σύμβουλος, βεβαίως. Επιτρέψτε μου να καλωσορίσω όλους τους ανθρώπους που κάθονται στο πάνελ. Έχουν ταξιδέψει πάρα πολλοί από αυτούς από πολύ μακριά. Όλοι αυτοί οι κερδόσοι είναι εδώ πέρα. Και κυρίως επιτρέψτε μου να καλωσορίσω όλους σας για την παρουσία σας και τις προσδοκίες σας. Γιατί ήρθατε εδώ πέρα περιμένοντας κάτι καλό. Είναι εγγυημένο πως θα φύγετε ευχαριστημένοι. Γι' αυτό είναι και το επιτέλους. Ο Ιμαθίων είναι ένας αθλητικός σύλλογος, μη κερδοσκοπικός, ερασιτεχνικός, με έδρα τη Βέρεια. Ιδρύθηκε το 2005 με σκοπό να δώσει το κάτι άλλο που πιθανόν να έλειπε από τη Βέρεια, ή όπως το βλέπουμε εμείς. Το πρώτο τμήμα του συλλόγου ήταν το τμήμα του Παγκρατίου Αθλήματος, το οποίο βέβαια είναι συνδεδεμένο με τον Ηρακλή Παγκράτη, έναν από τους πρώτους Ελευθερονίκες. Το σήμα μας, όπως βλέπετε, είναι το κεφάλι του Ηρακλή, μέρος ενός αρχαίου ελευθερόμορφου Αγίου, που πατά τον Ηρακλή την ώρα που προσπαθεί να κλέψει τον τρίποδα, τον θελπικό τρίποδα, όπως είναι το κανονικό πρόγραμμα. Είχε πάει ο Ηρακλής εκεί πέρα, γιατί ήταν άρρωστος και είχε χρησιμό για το πώς θα γίνει καλά. Τον διώξαν από εκεί γιατί του λένε εμείς δεν κάνουμε τέτοιες χαμηλού επίπεδου δουλειές. Σταθίστηκε ο Ηρακλής, είπε να πάει στο τρίποδα να κάνει δικό του μαντίο, αλλά τελικά τον απέτρεψαν και τελικά έμεινε ο τελικός. Επενέβη ο ακόμα αυτό πρόσωπο, έτσι. Και έμεινε και ο τρίποδας. Αυτό βέβαια είναι μια απεικόνιση της ιδέας ότι ακόμα και ο Ηρακλής, ο ακατάλληλος, ο γενναίος, αυτός που νίκησε το λέοντα της Νεμαίας με τα χέρια του, δεν είναι επικρατέστερος στον Θεό. Προέβησε ύβρι και εν τέλει ήταν επικτάγος, ξέρουμε. Το Παγκράτη λοιπόν είναι ένας συνδυασμός πάλι στην κτηνολογία, όπως θα δείτε αργότερα, ευληγησίας με δύναμη και ευστροφίας με επιμονή. Διεξάγεται με σύγχρονους κανόνες για την αποφυγή των τραυματισμών. Στην Ελλάδα, όπως όλοι ξέρουμε, εκτρέφουμε, επιτρέψτε μου να πω μέσα στα εισαγωγικά, διαφόρων ειδών πολεμικές τέχνες ή μαχητικές τέχνες, όπως θέλετε λέει κανείς, σε βαθμό που όλες τους αυτές να υποσκελίζουν αριθμητικά και σε αντίκτυπο στην κοινωνία τη μητέρα τέχνη του Παγκράτη. Ο Ιμαθίων καλεί την πολιτεία, απευθυνόμενος πρώτα απ' όλα στην Εθνική Ομοσπονδία Παγκρατίου Αθλήματος, να υποχρεώσει όλους τους αθλητικούς συλλόγους της χώρας, μηδενός εξαιρουμένου, να έχουν και τμήμα του Παγκρατίου. Ό,τι άθλημα και αν κάνουν. Είναι πολύ εύκολο, πολύ οικονομικό και πολύ ελληνικό, πιστεύω. Δεν στοιχίζει να λειτουργήσει οποιοδήποτε σύλλογος και ένα τμήμα Παγκρατίου. Πρέπει να προκρίνουμε και να εκμεταλλευόμαστε αυτό που λέμε συγκριτικό πλεονέκτημα. Και το Παγκράτη είναι ένα πάρα πολύ φτηνό συγκριτικό πλεονέκτημα που μπορεί να προωθηθεί από την Ελλάδα. Αυτό είναι ένα flashback, όπως καταλαβαίνετε. Βλέπετε στην αριστερά κομμάτι της οθόνης την Ελίζα και την Ηρώ, την περσινή φωτογραφία, να είναι στην ίδια στάση που ήταν
κάποιοι συνάδελφοι τους, το πω έτσι, παγκρατιαστές, το 500 π.Χ. Γιατί αυτό το αρχείο που βλέπετε δεξιά, φωτογραφία του αρχείου που βλέπετε δεξιά, είναι αρχείο του 500 π.Χ. και φυλάσσεται στο Μητροπολιτικό Μουσείο της Νέας Υόρκης. Στην αυριανή μας στους αυριανούς αγώνες θα παρουσιαστεί και ο αρχιετικός όμιλος Αλέξανδρος, θα μας κάνει μια παρουσίαση. Είναι ένας αρχιετικός όμιλος της Βέρειας, ο οποίος ασχολείται κυρίως με τη ρυθμική γυμναστική και εκεί πιθανόν να βρείτε στους αθλητές, στους μικρούς αθλητές, γιατί και εκείνοι οι μικρούς αθλητές έχουν και εμείς οι μικρούς αθλητές, πολλές ομοιότητες. Ένα άλλο δείγμα ότι ο αθλητισμός δεν έχει όρια και δεν πρέπει να έχει φράκτες. Εμείς είμαστε ένας σύλλογος ανοιχτός και προκρεπτικός για συμμετοχή όλων. Την προηγούμενη φορά που είχαμε διοργανώσει εδώ το κήπο Fix Lux, συμμετείχε με την εμφάνιση ενός τετάρτου σύλλογο των εργασιατών και κάποιους χορούς. Έχουμε τη δυνατότητα να συνεργαζόμαστε, έχουμε τη θέληση και την ελπίδα να συνεργαζόμαστε και προτρέπουμε όλους τους ανθρώπους να συνεργάζονται. Πιστεύουμε και παλεύουμε για την παγκόσμια απήχηση. Μη σας φαίνεται φιλόδοξο αυτό. Ο αντιπρόεδρος μας, ο κ. Τρίγκας, είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Ομοσπονδίας Παγκρατίου Αθλήματος, η οποία έχει στενή σχέση με την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Αιτία της συμπόρευσής μας, ενώ μεταξύ του μελών του Συλλόγου, είναι η προαγωγή της άσκησης και της άμυνας. Απόδειξη είναι ότι με την εξαίρεση των καθαρά αγωνιστικών δραστηριοτήτων, όπου μετέχουν οι αθλητές μας, σε όλες τις δραστηριότητες μετέχουν όλα τα μέλη του Συλλόγου, όλοι οι παππούδες της ηλικίας της δικής μου. Μαζί με τις οικογένειές μας, ανεξάρτητα από ηλικία. Σκοπεύουμε το άπαν, να το πω έτσι επιγραμματικά, και παλεύουμε για το λογικό, δίνοντας το καλύτερο μας σε αυτό. Εδώ βλέπετε, εντάξει, δεν είναι μία εικόνα 1000 λέξεις, είναι 4 εικόνες, 4.000 λέξεις μπορούμε να πούμε, έτσι. Βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία είναι από τη διοργάνωση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Παγκρατίου Αθλήματος που έγινε στη Βέρεια το 2008, όταν ο Αθλητικός Σύλλογος Συμμαχίου ήταν μόλις 3 ετών. Την ίδια χρονιά, στις 14 Σεπτεμβρίου, πατήσαμε στο Μύθικα, από όπου η φωτογραφία. Πέρυσι, διοργανώσαμε το πρώτο οικογενειακό γύρο της Λίμνης στο Φράγμα, με μεγάλη συμμετοχή και φέτος ελπίζουμε να είναι ακόμα μεγαλύτερη. Είναι το πράγμα της Λίμνης ένας καταπληκτικός τόπος με απίθανη φυσική ομορφιά. Τώρα βλέπετε από το Google μια φωτογραφία του. Έχει αστική κοινωνία. Είναι πολύ εύκολο για όλους τους δραστηριώτες και όχι μόνο να πάνε να τρέξουν ή να περπατήσουν και να ξαναγυρίσουν πίσω. Πραγματικά το απολαμβάνει κανείς. Γι' αυτό και θα δείτε πως γίνεται λαϊκό προσκύνημα κάθε μέρα. Για να μαζευόμαστε όμως πολύ και για να κάνουμε την Βέρεια, ας το πούμε, όλο έλξεως άλλων ανθρώπων απ' έξω, να την κάνουμε, ας πούμε, ένα τόπο για εναλλακτικό τουρισμό, θα πρέπει να συνεργαστούν πολύ, να συμβάλλουν πάρα πολύ. Όπως εκτέσαμε και στη διαβούλευση που είχε διοργανώσει το ΚΑΠΑ του Δήμου Βέρειας εδώ πέρα, χρειάζεται συνεργασία της αυτοδιοίκησης, με τα αθλητικά σωματεία, τα επιμελητήρια, τους επιχειρηματίες. Χρειάζεται να συμμετάσχει κόσμος πολύς. Αν μετέχουν οι Βερειείς, θα γίνει ευρέως γνωστό το γεγονός. Αν γίνει ευρέως γνωστό, θα δει και άλλος κόσμος. Ο σύλλογος είναι μια φυσικά ελληνική λέξη, που σημαίνει κοινός λόγος, κοινή αιτία. Ο αθλητικός όμως και το Βέρεια δεν μπορούμε να το λειτουργήσουμε με τη στενή του έννοια. Δεν αποδίδει το πραγματικό μας πνεύμα. Είμαστε σύλλογος αθλητικός με την ευρία έννοια, την έννοια της άμυνας και και της άσκησης σε κάθε επίπεδο, άτομο, άθλημα και δραστηριότητα χωρίς να εξαιρούν τις πνευματικές.
έχουμε έδρα στη Βέρεια, αλλά ο προπονητής Παγκρατίου του Ηματίωνα, εδώ απανέμει πτυχίο Ελλανοδίκη σε Ρουμάνο φίλο πριν από 2 εβδομάδες. Για να πετύχουμε λοιπόν αυτούς τους σκοπούς, τους φιλόδοξους που σας προανέφερα, αναπτύξαμε ένα πρόγραμμα βάσεων, ένα καλεντάρι για το 2012, από τα τέλη Οκτωβρίου του 2011. Σε χοντρές γραμμές είναι αυτά που βλέπετε. Διασυλλογικό κύπελλο Βορείου Ελλάδος έγινε στις 11 Δεκεμβρίου. Πρωτάθλημα Παγκρατίου Βορείου Ελλάδος 4 και 5 Φεβρουαρίου. Ας πούμε πως έγινε. Έτσι, αύριο είναι οι αγώνες. Ένα ορεινό που θα διοργανώσουμε, ένα ορεινό περίπου στη διαδρομή Λιτόχωρο Πριόνια Ολύβου. Δεν είναι κάθε χρόνο να ανεβαίνουμε τον Πίδικα. Θα διοργανώσουμε τον δεύτερο οικογενειακό γύρο της λίμνης του Πάρκου του Αλιάκμονα, το Πάσχα ή προτιμότερα στις 18 Μαρτίου του 2012, για να συμπέσουμε την επέτειο της θυσίας των γυναικών του Βερολίνου. Πολύ πιθανό να ξέρετε ότι κάποιες γυναίκες αυτοκτόνησαν από ένα βράχο, ακριβώς όπως έκαναν και οι αντίστοιχες του Ζαλόγου. Ήταν πιο λίγες, αλλά δεν πειράζει, και η θυσία είναι η ίδια. Έχω προτείνει επίσης ένα πολιτικό αγώνα με μια πειρατική ονομασία Αλιάκμονα Άνω, πολύ στη διαδρομή πολύ Μιλορφέρεια, αυτή της Αιματίας. Αυτό φυσικά είναι ένα διαδημοτικό εγχείρημα και πρέπει να συνεχιστούν πρώτα οι Δήμοι Κοζάνης, με το οποίο Σάββατο και Λιβράκη και Βερίας. Χρειάζεται ευρεία συνένεση, προσπάθεια πολλαπλών αρχών και φορέων και ως εκ τούτου είναι δύσκολο. Κανείς δεν είναι εύκολο. Υπάρχει εναλλακτική, αν δεν είναι δυνατόν πάνω στην Εγνατία, στην νότια πλευρά του Αλιάκμονα, που μπορούμε να το πούμε Αλιάκμονα κάτω, από το Βελβεντό ως το φράγμα, η διαδρομή είναι πολύ πιο δύσκολη και πολύ μακρύτερη εκεί. Και φυσικά, δεδομένο είναι πως υποστηρίζουν τη διεθνή αναγνώριση του Παγκρατίου με ενημέρωση των σχολείων, φορέων και υπουργείων, όπου μπορούμε και όπου μπορούμε να παρακινήσουμε άλλους να ενημερώσουν αυτούς, με σκοπό εν τέλει το ενολική ακάλιστο να ξαναγίνει Ολυμπιακό άθλημα. Στο σημείο αυτό, καλούμαστε ως Βερείες, το πω έτσι, να σκεφτούμε ποιος είναι αυτός, από πού κατάγεται και τι κατάφερε στη ζωή του. Είναι φυσικά ο Δημήτριος Εμμανουήλ Βικέλας, Βεριώτης στην καταγωγή, που μαζί με τον Βαρόν, τον γνωστό Βαρόν και τον Μερτέλ, ήταν αυτοί οι δυο που με ενέργειές τους αναπτύσσαν σύγχρονοι Ολυμπιακοί αγώνες. Οι Βεριώτες καλό είναι να ζηλώσουν τη δόξα και την αιρετή. Να ζηλώσουν με τη δόξα και την αιρετή. Η απάντηση που έχει στην προσπάθεια διάδοση του Παγκρατίου Αθλήματος. Πρέπει να εντάξουμε το Παγκράτιο στους σύγχρονους Ολυμπιακούς αγώνες. Η Ελληνική και η Παγκόσμια Ομοσπονδία Παγκρατίου Αθλήματος εκπροσωπούνται σήμερα εδώ πέρα και θέλουμε να τις βεβαιώσουμε ότι η Ματίωνα θα κάνει ό,τι μπορεί πάνω σε αυτό. Στο σημείο αυτό, δεδομένου ότι κάποιοι από τους καλεσμένους δεν έχουν τον χρόνο να καθίσουν για όλη τη διάρκεια των παρουσιάσεων, ο Ηματίωνα είναι στην ευχάριστη θέση να ανακηρύξει επίτιμα μέλη του πολλούς από τους απόψινούς προσκεκλημένους μετά από προς τούτο ειδική συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου που έγινε χθες. Επιτρέψτε μου λοιπόν να ανακηρύξω εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου επίτιμο μέλος του Ηματίωνα, την κυρία Σοφία Σιδηροπούλου. Εμείς ευχαριστούμε. Την κυρία Χριστίνα Γαϊτάνου. Τον κύριο Ανδρέα Μανταράκη, πρόεδρο της ΕΟΠΑ. Τον κύριο Κωνσταντίνο Παύλου. Τον κύριο Παναγιώτη Κανελόπουλο, Γενικό Γραμματέα της Ομοσπονδίας. Τον κύριο Παύλο Παυλίδη, πρόεδρος της ΚΑΠΑ Βερίας, του Δήμου Βερίας.
κυρία Δήμαρχο, κυρία Χαρίκλια Ζουρτζόπουλη, η οποία δεν είναι εδώ, αλλά δεν πειράζει. Να την το μεταφέρετε. Και φυσικά τον κύριο Θανάσιο Σταυρίδη. Βέβαια, το Διοικητικό Συμβούλιο της Αθήνας σκέφτηκε πονηρά. Γιατί λέμε τώρα που είναι επίτιμα μέλη, έτσι, θα μας υποστηρίζουν περισσότερο, θα μας ακούνε κιόλας αυτό το πάνελ. Έτσι. Λοιπόν, και απόψε τα αντικείμενα που θα σας παρουσιάσουμε είναι τα εξής. Πρώτον, παιδεία και αθλητισμός. Θα το παρουσιάσει ο διευθυντής του 14ου Δημοτικού Σχολείου Βέρειας, ο κ. Αθανάσιος Σταυρίδης, ο οποίος είναι πτυχιούχος ΤΕΦΑ του Αριστοτελείου, με ειδικότητα τους ελληνικούς παραδοσιακούς χορούς. Έχει μεταπτυχιακές σπουδές στο διατμηματικό πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών της ανθρώπινης απόδοσης και υγείας, στην κατεύθυνση άσκηση και υγεία. Μιλάει αγγλικά, έχει πιστοποίηση στην πληροφορική, είναι καθηγητής φυσικής αγωγής στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και, όπως είπα, διευθυντής του 14ου Δημοτικού Σχολείου. Έχει πληθώρα δημοσιεύσεων σε θέματα οργάνωσης του αθλητισμού, της μαζικής άσκησης, τους λόγους μη συνέχισης των αθλητικών ή χορευτικών δραστηριοτήτων. Είναι σημαντικό αυτό. Έχει μετάσχει σε συνέδρια και σεμινάρια που κάνει αριθμός, ως ακροατής και κυρίως ως εισηγητής. Από το βιογραφικό του μερικά παραδείγματα εισηγήσεών του που με εντυπωσίασαν. Άσκηση για ενήλικες. Δεύτερον, ο παραδοσιακός λαϊκός χορός ως μέσο άσκησης εθνικής εξωτερικής πολιτικής. Και μουσικοκοινωνική αγωγή. Μουσικοκινητική αγωγή. Δίδαξε και διδάσκει σε πολιτιστικούς συλλόγους σε διάφορα μέρη της Ελλάδος, ενώ στο Ζαγόρι πρόσφατα δίδαξε παραδοσιακούς χορούς σε ξένους πολίτες. Και αυτός δηλαδή. Συμμετέχει σε διοικητικά συμβούλια επιστημονικών και εκπαιδευτικών οργανώσεων, όχι ακόμα στο Ευματίωνα, όπου να είναι. Όπως και σε πολλαπλά φεστιβάλ, τοπικά, πανελλήνια και ευρωπαϊκά, καθώς και σε πολιτιστικές δραστηριότητες ως σύμβουλος των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης. Ο κ. Σταυρίδης παρακαλείται να μου επιτρέψει μισό δευτερόλεπτο να αλλάξω. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Τοπικού Συλλόγου Ματιώνα, κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού και του αθλήματος. Το θέμα της σημερινής παρουσίασης αναφέρεται στη σχέση του αθλητισμού, παιδείας και αθλητισμού και ιδιαίτερα σε μια διάστασή του από τις πολλές που υπάρχουν και την οποία θα δούμε στη συνέχεια. Της φυσικής αγωγής συνδέεται με το γενικό σκοπό της εκπαίδευσης και επηρεάζεται το εκάστοτε πολιτιστικό και κοινωνικό περιβάλλον. Σύμφωνα με το Ελληνικό Υπουργείο Παιδείας και Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, σαν γενικό σκοπό της εκπαίδευσης αναφέρεται ακριβώς. Σκοπός της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης είναι να συμβάλλει στην ορθόδοξη αρμονική και ισόρροπη ανάπτυξη των διανοητικών και ψυχοσωματικών δυνάμεων των μαθητών, ώστε ανεξάρτητα από φύλο ή καταγωγή να έχουν τη δυνατότητα να εξελιχθούν σε ολοκληρωμένες προσωπικότητες και να ζήσουν δημιουργικά. Αυτό σημαίνει ότι η φυσική αγωγή απευθύνεται στους τρεις βασικούς τομείς της προσωπικότητας του μαθητή. Τον ψυχοκινητικό ή σωματικό τομέα, το συναισθηματικό και τρίτον τον γνωστικό τομέα. Με απλά λόγια, φυσική αγωγή δεν σημαίνει απλά διδασκαλία τεχνικής νοημάτων. Σημαίνει ότι μέσα από την κίνηση διδάσκουμε τρόπους άσκησης, διδάσκουμε κανόνες παιχνιδιών, διδάσκουμε στάσεις, διδάσκουμε αξίες, διδάσκουμε τη χαρά της άσκησης, διδάσκουμε τη σωστή αθλητική ή φύλακη συμπεριφορά και βοηθάμε τον κάθε μαθητή να αναπτυχθεί ως ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Επιπλέον, συνειδητοποίηση της ανάγκης για διαβίου άσκηση και τις ωφέλειες που προκύπτει από αυτή. Έμφαση δηλαδή στο γνωστικό τομέα και συγκεκριμένα στη διαβίου άσκηση και υγεία. Πολλά σύγχρονα προγράμματα φυσικής αγωγής εστιάζονται στην άσκηση ως μέσο ενίσχυσης και προβολής της υγείας.
Σε αυτό το πλαίσιο, τα μαθήματα οργανώνονται έτσι ώστε να καλλιεργούνται θετικές τάσεις προς την άσκηση και να προσφέρονται γνώσεις και εμπειρίες που οθούν τους μαθητές στο να εξακολουθούν να αθλούνται και μετά την αποφύτισή τους στο σχολείο. Σε αυτό λοιπόν το σύγχρονο μοντέλο φυσικής αγωγής και στον τρόπο λειτουργίας θα επικεντρωθούμε στη συνέχεια της παρουσίασης. Με τον όρο μοντέλο αναφερόμαστε σε ένα γενικό πρότυπο σχεδιασμού, δημιουργίας και διαμόρφωσης ενός αναλυτικού προγράμματος φυσικής αγωγής. Ένα γενικό πρότυπο για σχεδιασμό, δημιουργία και διαμόρφωση ενός αναλυτικού προγράμματος φυσικής αγωγής. Ένα μοντέλο αναλυτικού προγράμματος φυσικής αγωγής στηρίζεται στη διαφορετική φιλοσοφία και αντικατοπτρίζει τον ρόλο της εκπαίδευσης και τον σκοπό της φυσικής αγωγής σχετικά με τον άνθρωπο. Στην συγκεκριμένη διαφάνεια βλέπουμε τα σύγχρονα μοντέλα φυσικής αγωγής, ωστόσο από έλλειψη του χρόνου θα αναφερθούμε στο δεύτερο κατά σειρά, όπως προείπαμε, το μοντέλο της διαδίου άσκησης για την υγεία. Η τάση των καιρών σήμερα, όπως αυτή περιγράφεται μέσα από τους στόχους του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας σχετικά με την υγεία, είναι μέσα στα επόμενα χρόνια να σημειωθεί σημαντική αύξηση των συμπεριφορών που προάγουν την υγεία, όπως η ισορροπημένη διατροφή, αποχή από το κάπνισμα, κατάλληλη φυσική άσκηση, αντιμετώπιση του στρες κλπ. Παρόμοια είναι και η θέση της Αμερικανικής Αμφιθεατρικής Εταιρείας, όπου τονίζει πως τα προγράμματα σχολικής φυσικής αγωγής αποτελούν σημαντικό μέρος της συνολικής εκπαιδευτικής διαδικασίας και πρέπει να δώσουν έμφαση στην ανάπτυξη και διατήρηση της συμμετοχής σε προγράμματα άσκησης, διαβίου και να παρέχουν οδηγίες σχετικά με την ανάπτυξη και τη διατήρηση της ιδανικής φυσικής κατάστασης. Η τάση των καιρών σήμερα, όπως αυτή περιγράφεται μέσα από τους στόχους του παγκόσμιου, το αναφέραμε αυτό, το σχολείο και η φυσική αγωγή αποτελούν το βασικό άξονα